Ευχαριστώ. Έχω μία έτσι όταν το σύλλογο, καταρχάς, το δήμαρχο. Είναι το μικρόφωνο πιο κοντά. Ναι, και όλους εσάς που ήρθατε. Γιατί αυτό που δείχνει ότι το θέμα ναρκωτικά είναι ένα θέμα ταμπού, είναι και η παρουσία των ανθρώπων σε αυτές τις συναντήσεις. Έχω μιλήσει έτσι και αρκετές φορές σε χώρους για τα ναρκωτικά, για τις εξαρτήσεις γενικότερα. Και είναι, ρε παιδί μου, λες και στις μικρές πόλεις, φοβούνται ακόμα και να περάσουν απ' έξω. Λες και αν μπουν μέσα να ακούσουν κάτι, θα τους χρεώσουν ότι είναι πρόβλημα. Ότι κάποιος έχει πρόβλημα. Ξέρω ότι είναι ένα βαρύ θέμα. Εγώ ασχολούμαι 15 χρόνια τώρα σαν επαγγελματίας σύμβουλος εξαρτήσεων και η επαφή μου με εξαρτημένους και τις οικογένειές τους είναι καθημερινή και επίπονη, γιατί συναντιέται όλο αυτό το πόνο που υπάρχει και την αγωνία. Ρωτάνε οι γονείς, αυτοί που δεν έχουν πρόβλημα, ξέρω τι θα μπορούσα να κάνω, πώς μπορώ να βοηθήσω, γιατί το παιδί μου είναι έτσι, γιατί κάνει εκείνο, το άλλο. Ακόμα ζούμε με τον τρόπο. Δεν καταψέλωθα. Εδώ μιλάμε για ένα θέμα που έχει να κάνει με ζωή και θάνατο. Δεν θέλω να σας βαρύνω, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Μιλάμε για ένα θέμα που έχει να κάνει λοιπόν με ζωή και θάνατο και να σας πω ότι οι θάνατοι που υπάρχουν, που συμβαίνουν εξαιτίας των ναρκωτικών, είναι λιγότεροι από τους θανάτους που υπάρχουν στο οικογενειακό περιβάλλον. Περισσότεροι δηλαδή άνθρωποι πεθαίνουν που ζουν κοντά και δεν τους γράφει πουθενά κανένας. Ένας παπάς που έπαθε εγκεφαλικό, μια μαμά που ήταν απρόσεκτη ενώ οδηγούσε, μια σύζυγος που αυτοκτόνησε, δηλαδή οι οικογένειες υποφέρουν. Πραγματικά υποφέρουν. Ένα άλλο εντυπωσιακό, με συγχωρέσετε, εγώ δεν μπορώ να μιλάω μέσα από τα χαρτιά. Νομίζω ότι εξάλλου οι συνάδελφοι πολύ περιεκτικά, αλλά και ο Μάκης νωρίτερα και ο Δήμαρχος, θα μπορούσαμε να είχαμε τελειώσει και εδώ από αυτή τη συνάντηση, να μου επιτρέψετε μερικά λόγια σε αυτό το δεκάλεπτο το δικό μου, λίγο πιο έτσι καθημερινά. Και αν καταφέρω και συγκρατήσω το θυμό μου με κάποια θέματα στα οποία αναφέρομαι, θα είμαι και αρκετά ευγενικός και συνήθως θυμώνω τους γονείς. Ένα πράγμα που παρατηρείται έντονα είναι ότι αυτοί που. Όχι, ένα άλλο θέλω να σας πω, είναι εντυπωσιακό. Έρχονται και λένε πολλοί μανάδες, πατεράδες, συγγενείς και φίλοι, αυτά τα παιδιά. Αυτά τα παιδιά. Καλά, έτσι, αυτό δεν είναι δικό σου παιδί. Καλό είναι αυτά τα παιδιά. Άλλο νόμο είναι αυτά τα παιδιά. Ξέρετε, έχουμε φτάσει νομίζω στο μυαλό μας σε ένα σημείο που χρειάζεται να υπενθυμίζουμε ένας τον άλλον τα προφανή και τα αυτονόητα. Τα προφανή και τα αυτονόητα. Τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Να μέσα στο σπίτι μου. Για να μην αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Να σταθώ λίγο στο σημείο το πριν. Τι να κάνεις. Τι είναι η χρήση με μια λέξη. Αν εμένα μου έλεγες μια λέξη για να διαλέξω και να αλλάξω το όνομα, θα έλεγα είναι ψέματα. Ψέματα. Υποκρισία, πλάνη, ψέματα, κομιλφό συμπεριφορές, κατοστροφισμοί, πρέπει, κουτάκια, ανταγωνισμός, σύγκριση, έλλειψη αξιών, αρχών, μέσα στο σπίτι, επικοινωνίας, άνθρωποι που κρύβονται πίσω από το δάχτυλό τους, άνθρωποι που δεν συζητούν μαζί τους, μεταξύ τους, δεν είναι εκεί για να ακούσουν, έχουν πάντα κάτι να πούν, να δείξουν, να κατηγορήσουν, να υποδείξουν, να ξέρουν τι είναι το καλό για τον άλλο, καλύτερα τον ίδιο, να μην ακούνε
Ούτε τον εαυτό τους, πάνω απ' όλα, ούτε και τον άλλο. Ένα πρόβλημα που παρατηρείται στις ομάδες, στις οικογένειες, αλλά και στους χρήστες, είναι ότι κανείς δεν ακούει. Δεν ξέρει να ακούει. Δεν μπορεί να ακούσει. Έχει έτοιμη την απάντηση. Πριν καν ακούσει. Και ένα άλλο, εδώ αυτή η υπερπροστατευτικότητα των Ελλήνων έφαγε σε παιδάκι. Τώρα φτάνει ως 50 χρονών, εγώ είμαι 52 χρονών, μέχρι πριν 3-4 χρόνια που έχασα την άλλη, δεν την έστει τίποτα, αλλά ο που φάει. Ή αν αγριός, σε μάνα της λέω, είναι ζήλη η κατάσταση. Ναι, είναι αστείο, αλλά όταν δεν αφήνεις τον άλλον να μάθει, το κακοποιείς. Δεν μπορείς παντού να βάζεις μαξιλαράκια, μην πέσει και χτυπήσει. Πρέπει να τον αφήσεις πώς θα μάθει να χτυπήσει. Γιατί οι παλαιότερες γενιές λέει, έμαθε εκεί, τα αρχές δεν είναι, μα εκεί μαθαίναμε και 5 πράγματα μέσα από τη ζωή εδώ πέρα. Φαίνεται από γενιά σε γενιά, πήγε γιατί τα πάθαμε εμείς, να μην τα πάθουν οι άλλοι. Δεν λέω το κίνητρο είναι οκ, αλλά άστο να δεις, άμα δεν χτυπήσει το γόνατο, πώς θα μάθει ότι το γόνατο πονάει και πρέπει να προσέχει. Δηλαδή, καμιά φορά, ας πούμε, φροντίζω σημαίνει δεν φροντίζω τον άλλο. Δεν τρέχω να προστατεύσω, να προλάβω, να πω, να ελέγξω, τα ξέρω όλα. Τα ξέρω όλα. Άστο. Ξέρω, είναι δύσκολο. Ξέρω σε τους απευθύνομαι. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι δύσκολο. Ειδικά η αγωνία μιας μάνας. Αν περάσουμε τώρα στη χρήση, η οποία βλέπει το παιδί της να απολειώνει, δεν νομίζω να υπάρχει χειρότερο πράγμα. Με συγκινεί βαθιά αυτό στην πραγματικότητα. Δηλαδή, εγώ το θέμα είναι όλοι κοιτούν πώς θα αποφύγουν το δικό μου το παιδί, όχι, γιατί στο δικό μου σπίτι εκείνο τι έκανα, που έφτιαξα, μπορεί να μην έφτιαξες και πουθενά. Μπορεί να μην έφτιαξες και πουθενά και απλά να είναι αυτή η τάση που έχουν κάποιοι άνθρωποι όταν δοκιμάσουν κάτι που τους αλλάζει την ψυχική διάθεση, να το επαναλαμβάνουν καταναγκαστικά. Χάνουν την επιλογή. Ο στόχος δηλαδή η συνεχεία της θεραπείας είναι να ξαναβρει αυτός ο άνθρωπος την επιλογή. Μετά το τι θα κάνει, πλέον ως ελεύθερος άνθρωπος χάνει την επιλογή να τα βάζει. Και ανήκει σε αυτή την κατηγορία των ανθρώπων που όταν αλλάζει κάτι την ψυχική τους διάθεση το επαναλαμβάνουν καταναγκαστικά. Δεν λένε ψέματα όταν λένε θέλω να κόψω. Το εννοώ. Θέλουν αλλά δεν μπορούν. Πραγματικά δεν μπορούν. Δεν κοροϊδεύουν. Σίγουρα αυτά μου έρχονται έτσι λίγο καπηλιστικά στο κεφάλι. Μετά και σε αυτό που συμβαίνει μέσα στα σπίτια. Καλό είναι να προάγουμε την αγάπη για το καλό, όχι το φόβο των συνεπειών. Δηλαδή αυτό το πράγμα με το φόβο είναι φοβερό. Φοβάμαι να πω ότι φοβάμαι. Ντρέπομαι να πω ότι ντρέπομαι. Δεν μπορώ δεν μαθαίνει κανένα στα παιδιά να είναι ευάλωτα και να λένε εξής κάτι. Εσύ φοβάμαι γιατί τους το λέμε ότι εμείς δεν πρέπει να φοβάμαι. Μα είναι αυτά τα πράγματα τα οποία δεν ξέρω που τα έχουμε μάθει όλοι και τι αγώνα πρέπει να δώσει ο καθένας για να τα αποβάλει. Δηλαδή,